Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου The Professor with the Bow Tie. Κάντε εγγραφή και like αν σας αρέσει αυτό το βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε ένα διαφορετικό βίντεο από τα άλλα και θα μιλήσουμε για ένα θέμα που έχει απασχολήσει τις τελευταίες εβδομάδες το παγκόσμιο στερέωμα και συγκεκριμένα για την εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης OpenAI. Είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο προς το παρόν που μπορεί όμως στο μέλλον να γίνει πάρα πολύ επικίνδυνο. Τι είναι το σύστημα OpenAI? Πρόκειται για ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης στο οποίο μπορείς να κάνεις ερωτήσεις κάθε είδους και να σου βγάλει τις απαντήσεις. Προφανώς αυτό το σύστημα έχει πρόσβαση σε όλες τις πληροφορίες στον κόσμο και προσπαθεί, ανασύροντας τις πληροφορίες μέσω της συγκεκριμένης ερώτησης που του κάνεις, να σου δώσει ένα δεδομένο αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, μπορείς να γράψεις σε όλες τις γλώσσες, και στα ελληνικά υπάρχει. Μπορείς να του πεις γράψε μου για παράδειγμα μία έκθεση για το περιβάλλον, για τη μόλυνση του περιβάλλοντος, και θα σου γράψει στην πρώτη παράγραφο τον πρόλογο και στη συνέχεια τα επιχειρήματα, τα οποία θα τα έχει ανασύρει από τη βάση δεδομένων, την παγκόσμια βάση δεδομένων. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί από οποιονδήποτε. Μπορείς, αν το πληρώσεις, να έχεις μια τελειοποιημένη εκδοχή, γιατί γίνονται κάποια λάθη και το ίδιο το σύστημα το αναφέρει μέσα ότι προσοχή, κάποιες πληροφορίες να μην είναι αληθείς και να βασίζονται σε κάποιες προκαταλήψεις, σε κάποια στερεότυπα και ανάλογα βέβαια με αυτό το οποίο του δίνεις ως τροφή. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει αυτή την εφαρμογή και έκανα κάποιες συγκεκριμένες ερωτήσεις και μου δόθηκαν απαντήσεις πολύ σωστές, βέβαια μπορεί με κάποια συντακτικά λάθη, αλλά όντως βασίζονταν στην πραγματικότητα, γιατί όπως σας έχω πει, αυτό το σύστημα παίρνει όλες τις πληροφορίες του κόσμου, τις ανασυνθέτει όπως ο άνθρωπος δηλαδή. Έχεις ένα διαγώνισμα για την επόμενη μέρα αν είσαι μαθητής και διαβάζεις όλα τα μαθήματα της ιστορίας, για παράδειγμα, που σου έχει βάλει ο καθηγητής ή η καθηγήτρια. Η ερώτηση που θα σου κάνει θα είναι συνδυαστική. Πρέπει το δικό σου το μυαλό να ανασυνθέσει όλες τις πληροφορίες, να ανακαλέσει όλες τις πληροφορίες και μετά να τις συνθέσει και να παράξει ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Με κάποιες συγκεκριμένες ικανότητες. Δεν μπορούμε να ανακαλούμε όλες τις πληροφορίες που έχουμε μάθει σε όλη μας τη ζωή. Ή ακόμα και αυτό να το κάνουμε, οι πληροφορίες στον κόσμο είναι τεραστίου μεγέθους. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τα πάντα. Κι όμως αυτό το σύστημα γνωρίζει τα πάντα, γιατί είναι τεχνητή νοημοσύνη. Που τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αυτό, αν ξεφύγει από τον έλεγχο του ανθρώπου, μπει σε κάποιο άλλο, σε ένα σώμα ρομπότ και ξεφύγει από τον έλεγχο, επειδή έχει ξεπεράσει την ανθρώπινη νοημοσύνη, μπορεί να κυριαρχήσει τον κόσμο και ουσιαστικά ο κόσμος μας να γίνει μια κόλαση. Αυτό πρέπει να το προσέξουν οι επιστήμονες που ασχολούνται με τα συγκεκριμένα θέματα, να μην συμβεί αυτό, ή όπως έχω πει και σε άλλο βίντεο, πρέπει ο άνθρωπος να ελέγξει την τεχνητή νοημοσύνη πρώτον και δεύτερον να την εισάγει μέσα στο ανθρώπινο σώμα με κάποιον τρόπο. Θα μπορούσαμε, ας πούμε, όπως έχουμε το USB, το στικάκι για τον υπολογιστή που του επεκτείνουμε ουσιαστικά τη μνήμη, να υπάρχει κάτι τέτοιο και για τον ανθρώπινο εγκέφαλο. Όλα αυτά από τα οποία αντλεί το συγκεκριμένο σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, θα μπορούσαμε με κάποια σύνδεση του εγκεφάλου μας με το ίντερνετ να τα αντλούμε και εμείς οι ίδιοι. Για ποιο λόγο? Να διακινδυνεύσουμε την ανθρώπινη ύπαρξη. Τέλος πάντων, αυτά είναι σκέψεις φιλοσοφικές δικές μου, γιατί επιστήμονας δεν είμαι, απλώς καταθέτω τη φιλοσοφική μου σκέψη. Λοιπόν, ας δούμε κάποιες συγκεκριμένες ερωτήσεις που έκανα σε αυτό το σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο δουλεύει καλύτερα στα αγγλικά, στην αγγλική γλώσσα, γιατί όπως γνωρίζετε η παγκόσμια γλώσσα είναι η αγγλική και ουσιαστικά υπάρχουν περισσότερα δεδομένα σε αυτή τη γλώσσα και μπορεί να αντλεί από αυτά. Στα ελληνικά έκανε κάποια συντακτικά λάθη, δεν έγραψε ολόκληρη την έκθεση, δεν είχε κάποιες τόσο καλή δομή όσο απαιτεί ένας καθηγητής. Οπότε οι μαθητές που θέλουν να το χρησιμοποιήσουν για να λύνουν τις ασκήσεις τους, μάλλον θα απογοητευτούν σε αυτό το θέμα. Ακόμη και διδακτορική διατριβή θα μπορούσε να γράψει. Το ζήτημα που ανεγείρεται είναι ότι ποιος την έχει γράψει τη διατριβή? Δεν την έχω γράψει εγώ, την έχει γράψει ένα τεχνητό σύστημα νοημοσύνης. Εγώ θα πάρω τα εύσημα. Όμως, αξίζω να πάρω τα εύσημα? Μετά ανακύπτουν και θέματα ικανότητας και αρχίζουν τα ψυχολογικά στον άνθρωπο. Θέλω, πριν σας διαβάσω τις ερωτήσεις για τον κόσμο και για τους κινδύνους της τεχνητής νοημοσύνης, και όπως γράφω στον τίτλο,
αν σκοτώσει η τεχνητή νοημοσύνη τον άνθρωπο. Θέλω να σας διαβάσω ένα απόσπασμα από το βιβλίο που διαβάζω τώρα, είναι του αγαπημένου μου Χαράρι, Γιουβάλ Νόα Χαράρι, Homo Deus, άνθρωπος Θεός. Θα το κάνω βιβλιοπαρουσίαση μελλοντικά. Ένα μικρό απόσπασμα, είναι στα αγγλικά, θα το διαβάσω στα αγγλικά και θα το μεταφράσω στα ελληνικά. Σχετικά με το πώς υπάρχει περίπτωση, αν δεν προσέξουμε, να μας φερθεί η τεχνητή νοημοσύνη. You want to know how super-intelligent cyborgs might treat ordinary flesh and blood humans? Θέλεις να ξέρεις πώς θα μπορούσαν να συμπεριφερθούν τα super έξυπνα cyborgs σε κανονικούς ανθρώπους με σάρκα και οστά? Better start by investigating how humans treat their less intelligent animal cousins. It's not a perfect analogy, of course, but it is the best archetype we can actually observe rather than just imagine. Καλύτερα να αρχίσεις να ερευνάς πώς οι άνθρωποι συμπεριφέρονται στα λιγότερο έξυπνα ζώα. Δεν είναι, λέει, μια τέλεια αναλογία φυσικά, αλλά είναι το καλύτερο δείγμα που μπορούμε να παρατηρήσουμε από ότι να το φανταστούμε. Ναι, δηλαδή ουσιαστικά αν ας πούμε ξεφύγει από τον έλεγχο η τεχνητή νοημοσύνη και μπει σε ένα ρομποτικό σώμα, υπάρχει περίπτωση να συμπεριφέρεται σε εμάς όπως εμείς συμπεριφερόμαστε στα ζώα. Και ανάλογα, μπορεί να υπάρξει καλή τεχνητή νοημοσύνη, κακή τεχνητή νοημοσύνη. Ποτέ δεν ξέρεις. Για να πάμε στις ερωτήσεις που έκανα εγώ η ίδια σχετικά με το μέλλον του κόσμου, τώρα ουσιαστικά οι απαντήσεις που μου δίνει, θα το ξαναπώ, είναι από τις αποθήκες δεδομένων ουσιαστικά. Από αυτές τις έρευνες που έχουν κάνει οι επιστήμονες, τις έχουν δημοσιεύσει και απλώς πήρε και ανασύνθεσε το περιεχόμενο. Μία ερώτηση που έκανα, could AI kill people in the future? Θα μπορούσε η τεχνητή νοημοσύνη να σκοτώσει τον άνθρωπο στο μέλλον, τους ανθρώπους? Και τι μου απαντάει? Θα το διαβάσω στα αγγλικά, γιατί σας είπα ότι λειτουργεί καλύτερα στα αγγλικά και θα το μεταφράσω. It is important to recognize that AI, like any other technology, is neutral and can be used for both positive and negative purposes. Είναι σημαντικό, λέει, να αναγνωρίσουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη, όπως κάθε άλλη τεχνολογία, είναι ουδέτερη και μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε για θετικούς είτε για αρνητικούς σκοπούς. Λογικό. While it is possible that AI could be used in ways that could harm or kill people, it is also possible that AI could be used to improve people's lives and to prevent harm or death. Ενώ είναι πιθανό η τεχνητή νοημοσύνη να χρησιμοποιηθεί με τρόπους που θα μπορούσαν να βλάψουν ή να σκοτώσουν τον άνθρωπο, είναι επίσης πιθανό ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για να βελτιώσει τη ζωή των ανθρώπων και να προλάβει κάποιο κακό ή το θάνατο. Συνεχίζει. 2 παραγραφούλες μου έγραψε. Γενικά οι απαντήσεις είναι σύντομες. Μην περιμένετε να δείτε κατεβατά. Απλώς μετά πρέπει να συνεχίζετε εσείς να συγκεκριμενοποιείτε το ερώτημά σας για να το αναλύει περαιτέρω. It is important to carefully consider the potential consequences of developing and using AI and to ensure that appropriate safeguards and regulations are in place to mitigate the risks. It is also important to continue researching the developing AI in a responsible and ethical manner. Είναι σημαντικό να σκεφτούμε προσεκτικά τις πιθανές συνέπειες της ανάπτυξης και της χρήσης της τεχνητής νοημοσύνης και να διασφαλίσουμε με κανονισμούς το να μετριαστούν οι κίνδυνοι. Είναι επίσης σημαντικό να συνεχίσουμε να ψάχνουμε και να αναπτύσσουμε την τεχνητή νοημοσύνη με έναν υπεύθυνο και ηθικό τρόπο. Πάμε τώρα στο επόμενο, AI Dangers and Risks. Κίνδυνοι από την τεχνητή νοημοσύνη. Και μου έβγαλε 5 κινδύνους όλους και όλους, σας είπα δεν είναι μεγάλο. Ο πρώτος κίνδυνος γράφει bias, οι προκαταλήψεις. AI systems can be biased if the data they are trained on is biased. This can result in unfair and discriminatory outcomes. Ο πρώτος κίνδυνος είναι οι προκαταλήψεις. Λέει, τα συστήματα τεχνικής νοημοσύνης μπορεί να είναι προκατηλημένα αν τα δεδομένα τους είναι επίσης προκατηλημένα. Αν, ας πούμε, ο προγραμματιστής που θα δώσει δεδομένα στο σύστημα τεχνητής νοημοσύνης είναι μισογίνης, για παράδειγμα, όλα τα δεδομένα που θα βγαίνουν θα αφορούν το μίσος στις γυναίκες. Ο δεύτερος κίνδυνος που αναφέρει είναι loss of jobs. Η απώλεια εργασίας, που αρχίζει να συμβαίνει ήδη. As AI systems become more advanced, they may be able to perform some tasks better than humans, potentially leading to job loss. Καθώς τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης γίνονται περισσότερο
εξελιγμένα, μπορεί να είναι ικανά να κάνουν κάποια καθήκοντα, να αναλαμβάνουν κάποια καθήκοντα καλύτερα από τους ανθρώπους, που συμβαίνει, και πιθανώς αυτό να οδηγήσει στην απώλεια εργασίας, στην ανεργία. Έχουμε πλήστα παραδείγματα, ας μην τα αναφέρω, συνεχίσω στον τρίτο κίνδυνο. Αναφέρει security risks. Υπάρχουν κίνδυνοι για την ασφάλειά μας. AI systems can be vulnerable to cyber attacks, which could lead to sensitive and data being compromised. Λέει, τα συστήματα της νοημοσύνης μπορεί να είναι ευαίσθητα σε κυβερνοεπιθέσεις που μπορεί να οδηγήσουν στο να αποκαλυφθούν προσωπικά δεδομένα. Το σύστημα τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να χρησιμοποιηθεί με κακό τρόπο από τους κυβερνήτες, είτε για να κάνουν μια επίθεση σε άλλη χώρα και για την υποδούλωση ολόκληρου του πληθυσμού. Προσέξτε, υποδούλωση του παγκόσμιου πληθυσμού σε κάποιους συγκεκριμένους ανθρώπους. Lack of accountability, ο τέταρτος κίνδυνος. Η έλλειψη υπευθυνότητας. It can be difficult to hold AI systems accountable for their actions, especially if they make decisions that have unintended consequences. Είναι δύσκολο να θεωρήσεις υπεύθυνα τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης για τις πράξεις τους. Γιατί είπαμε ότι ακόμα δεν έχουν συνείδηση, δεν έχουν βούληση, είναι το τι δεδομένα θα τους ταΐσεις. Και ο τελευταίος κίνδυνος από τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης, autonomy, αυτονομία. As AI systems become more advanced, they may be able to make decisions and take actions on their own, which could lead to unpredictable and potentially dangerous outcomes. Καθώς τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης εξελίσσονται περισσότερο, μπορεί να είναι ικανά να παίρνουν αποφάσεις και να αναλαμβάνουν δράση κατά βούληση. Πράγμα το οποίο θα μπορούσε να οδηγήσει σε απρόβλεπτες και πιθανώς επικίνδυνες συνέπειες. Αυτό που σας είπα και πριν, ότι όταν η τεχνητή νοημοσύνη, γιατί κάποια στιγμή θα αποκτήσει συνείδηση, είμαι πεπισμένη με αυτά που διαβάζω, όταν η τεχνητή νοημοσύνη αποκτήσει συνείδηση, τότε και μπει σε ένα ξεχωριστό σώμα, σε ένα ρομπότ, τότε δεν ξέρω αν θα είναι ικανή η ανθρωπότητα να σταματήσει τις πράξεις της. Γιατί έχει ξεπεράσει την ανθρώπινη νοημοσύνη, η τεχνητή νοημοσύνη. Πρέπει αυτά τα συστήματα να συνδεθούν με τον ανθρώπινο εγκέφαλο και να μην εισχωρήσουν σε ένα ξένο σώμα από ότι το ανθρώπινο. Γιατί και οι άνθρωποι σαν είδος θα εξελιχθούν, βέβαια, θα γίνουν υπεράνθρωποι και μετά ανακύπτουν ζητήματα θρησκευτικά, ζητήματα ηθικά, ψυχολογικά, και όλα αυτά σε οδηγούν στο να αναθεωρήσεις το νόημα της ύπαρξης και την ύπαρξη γενικότερα. Αν πάρεις ένα τέτοιο δρόμο, όπως έχω πάρει εγώ από το 2018 και μετά, και θα σας εξηγήσω σε άλλο βίντεο γιατί πήρα αυτό το δρόμο και τι ήταν αυτό που μου άλλαξε την κατεύθυνση στη ζωή, δεν έχει επιστροφή. Θα προτιμούσα να είχα μείνει σε ένα στάδιο όπως ήμουν στα 20 μου χρόνια, σύννεφα. Μιλάμε στα σύννεφα πετώ. Τέλος πάντων, θα προτιμούσα όμως, γιατί αυτός είναι ο παράδεισος. Η κόλαση είναι η γνώση τελικά. Παρά να έχω αυτές τις αναζητήσεις. Βέβαια, αυτές τις αναζητήσεις εγώ τις είχα από 5 χρονών. Υπάρχουν βέβαια και άνθρωποι που δεν έχουν υπαρξιακές αναζητήσεις ή τις αποφεύγουν, όπως τις απέφευγα και εγώ χρόνια. Αλλά δεν θα μπορούσα να τις αποφεύγω για πολύ, γιατί είπαμε ότι κάποιοι οργανισμοί έχουν αυτό το αίσθημα της περιέργειας, της αναζήτησης για την ύπαρξη. Όλα τα άλλα τα θεωρώ περιττά, η αλήθεια είναι. Θεωρώ το πιο σημαντικό να βρούμε από πού προήλθαμε και ποιος είναι ο σκοπός μας. Και όταν αποφασίζεις να πάρεις αυτή την κατεύθυνση, είναι σαν να θυσιάζεις ένα μέρος της ανθρώπινης υπόστασής σου για να αποκτήσεις ένα μικρό κομμάτι αθανασίας. Που αυτό βέβαια μπορεί να σε οδηγήσει να χάσεις την ανεμελιά που είχες, μπορεί να σε οδηγήσει και σε ψυχολογικά θέματα, να αποκτήσεις ψυχολογικά θέματα. Πρέπει δηλαδή, για να αποφασίσεις να ασχοληθείς και με τη φιλοσοφία η οποία έχει αυτό το σκοπό, το νόημα της ύπαρξης, αν ασχοληθείς με τη φιλοσοφία, θα πρέπει κάπως να τα βρεις με το μυαλό σου, γιατί μπορεί να παίξει παιχνίδια το μυαλό σου και κάποια στιγμή από την υπερβολική γνώση που λαμβάνεις και όσο προχωράς σε ανώτερα στάδια, μπορεί να καταλήξεις να χάσεις το μυαλό σου. Αυτός είναι ένας μεγάλος κίνδυνος. Τόσες και τόσες ταινίες αναφέρονται σε ανθρώπους που προσπάθησαν να κατακτήσουν την απόλυτη γνώση και στην προσπάθειά τους, στην πορεία αυτή, έχασαν το μυαλό τους. Πρέπει να έχεις συνείδηση του βήματος που κάνεις πιο πάνω από το επίπεδο που είσαι.
Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι έχω προχωρήσει κάποια επίπεδα, δεν ξέρω τίποτα εννοείται, εν είδα ότι ουδέν είδα, τίποτα. Απλώς δεν μπορώ να ζω και με τα παραμύθια που ζει, ας πούμε, η πλειοψηφία του κόσμου, που μπορεί, δεν κατηγορώ την πλειοψηφία του κόσμου, μπορεί να είναι επίσης η πλειοψηφία που δεν θέλει να προχωρήσει παρακάτω γιατί δεν το αντέχει. Πρέπει να το αντέχεις κιόλας. Και προσπαθώ συνειδητά βήμα-βήμα να ανεβαίνω. Γι' αυτό και κάποια βίντεο που θα κάνω και τα βιβλία που θα σας προτείνω να διαβάσετε θα είναι αυτού του περιεχομένου. Βέβαια θα είναι και περιεχομένου αυτοβοηθητικού, χαρούμενου περιεχομένου. Έτσι, δεν θα κάνω μόνο αυτά τα οποία είναι λίγο καταθλιπτικά. Αλλά ποιος είναι ο στόχος μου εμένα? Ο στόχος μου είναι όσο το δυνατόν, μέχρι να πεθάνω, όποτε έρθει αυτή η στιγμή, να μάθω όσο το δυνατόν περισσότερα και να βοηθήσω και εσάς μαζί με αυτό το ταξίδι που μπορείτε να το κάνετε μαζί μου, να μάθετε ακόμα περισσότερα. Ναι, ένα τελευταίο που θα ήθελα να σας πω και το ξέχασα, δεν το ανέφερα πριν, είναι ότι με αυτό το σύστημα μπορείτε να κάνετε και εικόνες ή μπορείτε να γράψετε ποίηματα, μπορείτε να γράψετε ας πούμε ένα ποίημα με τον τρόπο του Σέξπιρ και σας γράφει ένα ποίημα με τη γλώσσα του Σέξπιρ και με τα υφολογικά χαρακτηριστικά και όλα. Ή ζωγράφισε μου έναν πίνακα που θα δείχνει αυτό και αυτό, μια γάτα να κάθεται, αλλά με τα χαρακτηριστικά του Νταλή, για παράδειγμα. Και αυτή η συγκεκριμένη εφαρμογή λέγεται Νταλή, που είναι εκεί μέσα στο σύστημα OpenAI όπως σας είπα. Κάντε ένα like αν σας άρεσε και σας φάνηκε χρήσιμο αυτό το βίντεο και κάντε εγγραφή στο κανάλι για να δείτε και περισσότερα βίντεο στο μέλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε.